Όταν γεννήθηκα εγώ το χωριό μου ήταν Ντάμπενι, με το παλιό Ντάμπενι. Και ύστερα το μεγάλο το έκανα δεντροχώρη. Το χωριό σας σε ποια περιοχή βρισκόταν? Της Καστοριάς. Συμμετείχατε στον ΕΑΜ, στον... Οργανώθηκα πρώτο 40 στο στην Όκνε, στην Κομμουνιστική Νεολαία. Από το 43 είμαι στο ΚΚΕ και ύστερα ήμουν στις μακεδονικές οργανώσεις. Το ΣΝΟΦ, Σλαβομακεδονική Οργάνωση. Το 43 εγώ βγήκα στο βουνό και πολέμησα στο ΚΚΕ και όλα αυτά τα χωριά έπρεπε να τα οργανώσουμε ενάντια στο φασισμό. Κατακριτές Ιταλοί, Γερμανοί, Βούλγαροι, ποιος δεν ήταν εδώ. Ποιος δεν ήταν εδώ στα δικά μας και εμείς όλοι έπρεπε να τους πολεμήσουμε για να μπορέσουμε να απελευθερωθούμε και εμείς σαν Μακεδόνες στην Ελλάδα μαζί με τον ελληνικό λαό, με τους φιλελεύθερους Έλληνες, πώς να το πω, και εμείς να μπορέσουμε να βρούμε τα δικαιώματά μας, να έχουμε το δικό μας το σχολείο, να έχουμε τη θρησκεία μας, να έχουμε πώς να σας πω, το τραγούδι μας και τα λοιπά. Αυτό ήτανε, τίποτα άλλο, ούτε θέλαμε να πάρουμε την Ελλάδα ούτε τίποτα.